έχουμε μια ενδιαφέρουσα φιγούρα για το σημερινό review. Δεν είναι Transformers, αλλά μεταμορφώνεται. Και έχει μάλιστα 6 διαφορετικές μορφές. Και αφού ρε Στάθη δεν είναι Transformers, τότε τι είναι? Θα μπορούσα να πω ότι είναι κάτι ανάμεσα σε Robotech και Gundam. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε το Bird of Dawn Kalavinka από την εταιρεία Big Firebird. Αυτό εδώ είναι το κουτί, είναι ένα μεσαίο μεγέθους κουτί. Σε όλες τις πλευρές γράφει Kalavinka. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Η φιγούρα φυσικά είναι γελικής από 4 χρονών και πάνω. Και αυτά με το κουτί. Πάμε τώρα να δούμε τις οδηγίες και τα παραλκόμενά της. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το διόραμα. Το βάζει έτσι απλά. Εδώ είναι ένα υπόστεγο, κάτι τέτοιο. Και βάζει τη φιγούρα από μπροστά. Και αυτό μάλλον είναι και καλά πως βλέπεις μέσα από το πιλωτήριο. Κάτι τέτοιο είναι. Έρχεται επίσης με τις οδηγίες. Βλέπουμε μια ωραία κοκκινομάλα εδώ. Αυτή μάλλον πρέπει να είναι και η πιλότος αυτού του ρομπότ. Και μέσα θα δούμε τις οδηγίες με τις μεταμορφώσεις της φιγούρας. Ορίστε, ακόμα μια φωτογραφία της κοκκινομάλας. Ναι. Και μετά η φιγούρα έρχεται με 6 χέρια. Έχουμε ένα δεξί χέρι που δείχνει. Έχουμε 2 γροθιές. Έχουμε 2 χαλαρά χέρια. Και τέλος έχουμε ένα αριστερό χέρι το οποίο δείχνει ότι πάει να πιάσει κάτι, αλλά δεν έχει κάποιο εξάρτημα που να πιάνει. Τέλος, η φιγούρα έρχεται με 4 προωθητήρες. Πολύ ωραία χρυσή μπογιά εδώ πίσω. Όλοι αυτοί οι προωθητήρες είναι ολόιδιοι. Έχουμε ματ μπογιά. Έρχεται με 2 όπλα. Και τέλος έρχεται με 4 έξτρα ολόιδια όπλα. Μάλλον αυτά θα πετάνε ρουκέτες από εδώ. Αυτά θα είναι ο βαρύς οπλισμός του. Λοιπόν, αυτά με τα αξεσουάρ και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Kalavinka έξω από το κουτί του με όλα τα αξεσουάρ. Σχεδόν όλα, απλά δεν έχω βάλει μέσα τα χέρια. Αυτή εδώ είναι η αεροπλάνο μορφή του. Δείχνει πάρα πολύ ωραία. Και μάλιστα νομίζω πως αυτή η μορφή πρέπει να είναι υπαρκτή. Μοιάζει πολύ με το κινέζικο J-20 Stealth Fighter. Δείτε και μια φωτογραφία εδώ. Μοιάζουν αρκετά, έτσι δεν είναι? Υποθέτω πως είναι αυτό. Αυτή η φιγούρα αγοράστηκε από το Show Z Store. Δεν πλήρωσαμε και τελωνείο. Από εκεί αγοράζουμε πλέον τις Transformers φιγούρες μας. Και παιδιά, η φιγούρα δείχνει πανέμορφη. Είναι πολύ καθαρό το αεροπλάνο. Έχει πολύ ωραία μηχανική. Επίσης, εδώ το πιλωτήριο ανοίγει. Δείτε εδώ πέρα και τους προωθητήρες.
έχουν μια πολύ μικρή κίνηση, είναι αρκετά σφιχτή, έχει και ρόδες προσγείωσης. Οι ρόδες μάλιστα πρέπει να είναι από die-cast και φυσικά άμα θέλετε μπορείτε να τις κλείσετε. Ας τις ανοίξουμε όμως. Όπως βλέπετε το βασικό χρώμα της φιγούρας είναι μαύρο και από εκεί και πέρα έχει κάποιες κόκκινες, άσπρες και χρυσές πινελιές από εδώ και από εκεί. Κυλάει και μια χαρά. Και πάμε τώρα να αποθηκεύσουμε όλα αυτά εδώ τα όπλα. Ας ξεκινήσουμε λίγο με αυτά εδώ. Εδώ έχει ένα κλιπάκι το οποίο θα το σύρουμε μέσα εδώ στο φτερό. Με προσοχή όμως παιδιά, γιατί είναι αρκετά σφιχτό και υπάρχει περίπτωση να σπάσει. Παίρνουμε και το άλλο. Καλό θα είναι αν μπορείτε να πιάνετε εδώ και το φτερό και το βάζουμε εδώ στο άλλο το φτερό. Μετά παίρνουμε εδώ τους προωθητήρες, τους βάζουμε σε αυτές εδώ τις τρύπες και μετά παίρνουμε αυτά εδώ τα όπλα και τα βάζουμε σε αυτές τις τρύπες έτσι ακριβώς. Μετά παίρνουμε αυτά εδώ τα όπλα και θα τα βάλουμε στις διπλανές τρύπες πάρα πολλά όπλα έχει παιδιά, χαμός αποκλεισμό. Και τέλος παίρνουμε αυτούς τους προωθητήρες και τους τοποθετούμε σε αυτές εδώ τις τρύπες. Και κοιτάξτε παιδιά πως έχει γίνει τώρα Το αεροσκάφος έχει εξοπλιστεί πλήρως. Και τέλος μπορείτε να ανεβοκατεβάσετε και αυτά εδώ τα φτερά. Παιδιά, η αεροπλάνο μορφή δείχνει εκπληκτική. Πάρα πολύ όμορφη η αεροσκάφος μορφή. Να φέρω για σύγκριση μεγέθους μια Voyager class φιγούρα, το Generations Sandstorm. Να φέρω μια Deluxe class φιγούρα, το Transformers Prime Smokescreen. Να φέρω μέσα μια Voyager class φιγούρα, το Transformers Prime First Edition Bulkhead. Να φέρω και μια Legends class φιγούρα, τον Wind Charger. Μια Voyager class φιγούρα, τον Siege Springer. Να φέρω τον DX9 Hot Rod. Και τέλος να φέρω και μια Deluxe class φιγούρα, το Generations Sky Shadow. Όπως σας είπα και στην αρχή, αυτή η φιγούρα έχει 6 συνολικά μορφές. Έχει την αεροπλάνο μορφή, τη ρομπότ μορφή και 4 εναλλακτικές ακόμη αεροπλάνο μορφές. Πάμε τώρα να δούμε την 5η μορφή.
μορφή. Μοιάζει αρκετά με την αεροπλάνο μορφή, είναι λίγο διαφορετική. Οι οδηγίες δεν δίνουν κάποια κωδική ονομασία ή κάποια ειδική ονομασία για τις εναλλακτικές μορφές, απλά τις ονομάζουν μορφή 5, μορφή 4, μορφή 3, μορφή 2, μορφή 1. Αυτό δεν έχει. Τώρα είμαστε στη μορφή 5. Στη μορφή 5 οι οδηγίες λένε ότι δεν χρειάζεται να εξοπλίσεις τη φιγούρα με τα όπλα, αλλά εσείς αν θέλετε μπορείτε εννοείται να ξαναβάλετε όλα τα όπλα από εδώ πέρα κάτω. Τα μόνα όπλα που δεν μπορείτε να βάλετε είναι οι προωθητήρες εδώ πέρα μπροστά. Όλα τα άλλα μπορείτε να τα ξαναβάλετε όπως ήταν. Δείτε και την πίσω πλευρά, δείτε και την κάτω πλευρά. Δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Και τώρα πάμε να δούμε τη μορφή 4. Αυτή εδώ είναι η τέταρτη μορφή. Είναι σαν να διπλώθηκε η πίσω πλευρά και να ήρθε από πάνω. Εδώ βλέπουμε τους προωθητήρες να έχουν έρθει μπροστά. Οι κάτω ρόδες προσγείωσης, οι πίσω είναι αυτές εδώ τώρα εδώ πάνω. Και όπως βλέπετε κάθεται εδώ πέρα πίσω. Ρόδα προσγείωσης έχει μόνο μπροστά. Όπλα έχουν μπει εδώ στα πλάγια. Σε αυτή τη μορφή αυτά τα όπλα λένε οι οδηγίες να βάλουμε. Βέβαια εσείς αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και τα υπόλοιπα όπλα στις τρύπες αυτές εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την δεύτερη μορφή και μετά θα δούμε την τρίτη μορφή.
Αυτή εδώ είναι η δεύτερη μορφή. Πήγαμε κατευθείαν στη δεύτερη μορφή γιατί από την τέταρτη στη δεύτερη μορφή είναι πιο εύκολο να πας από ότι στην τέταρτη προς την τρίτη. Εδώ είναι σαν να δίπλωσε η μπροστινή πλευρά του αεροπλάνου πάνω στην πίσω πλευρά. Έχουν μπει οι προωθητήρες εδώ πέρα πάνω και φυσικά εάν θέλετε να βάλετε και εσείς τα υπόλοιπα όπλα τα βάζετε εδώ πέρα κάτω στις τρύπες. Περίεργη μορφή και αυτή. Και πάμε τώρα να δούμε την τρίτη μορφή. Και αυτή εδώ είναι η τρίτη μορφή. Είναι πιο περίεργη από όλες. Ουσιαστικά το πιλωτήριο ήρθε κάτω από τους προωθητήρες, τα πόδια της ρομπότ μορφής ήρθαν μπροστά, τα χέρια της ρομπότ μορφής ήρθαν πίσω. Έχουμε εδώ πέρα και τα δύο τα όπλα στις άκρες των φτερών. Οπότε ναι, είναι λίγο περίεργη αυτή η τρίτη μορφή. Και ύστερα από 5 εναλλακτικές μορφές ήρθε η στιγμή να πάμε στη ρομπότ μορφή.
Και αυτός είναι ο Kalavinka σε ρομπότ μορφή. Ένα πολύ ιδιαίτερο design. Όπως σας είπα και στην αρχή, μοιάζει κάτι σαν Robotech και Gundam. Κάτι ανάμεσα σε αυτά τα δύο είναι. Για να δούμε και μια κοντινή ματιά στις λεπτομέρειες του. Κόκκινο διαφανές πλαστικό για πρόσωπο και έχει και κάτι ασήμι λεπτομέρειες εδώ στα πλάγια και από τις δύο πλευρές. Εδώ χρυσή μπογιά, λίγο κόκκινες πινελιές από εδώ και από εκεί και άσπρη μπογιά. Ωραίο design. Δεν έχει diecast, μόνο οι ρόδες προσγείωσης είχαν diecast, αλλά δεν είναι και πολύ ελαφριά φιγούρα. Πρέπει να είναι συμπαγές το πλαστικό του. Και για να δούμε τώρα τι μπορεί να κάνει αυτή η φιγούρα από θέμα άρθρωσης. Καταρχάς, οι κεραίες του κουνιούνται σαν ένα κομμάτι και προσοχή λίγο με τις κεραίες γιατί είναι λεπτό το πλαστικό εδώ. Το κεφάλι του είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή, μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω, μπορεί να κοιτάξει προς τα κάτω και έχει μια ωραία κλίση αριστερά και δεξιά. Εδώ αυτά τα φτερά μπορούμε να τα σηκώσουμε έτσι λίγο προς τα πάνω. Τα χέρια του μπορούν να κάνουν 360 μοίρες. Επίσης μπορούμε να φέρουμε το χέρι προς τα πάνω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Μπορούμε να περιστρέψουμε το χέρι από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και για λύγισμα έχει έναν σύνδεσμο εδώ και έναν εδώ. Δηλαδή μπορούμε να φέρουμε το χέρι τελείως έτσι προς τα μπροστά, να το λυγίσουμε από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, ή μπορούμε να το λυγίσουμε από αυτόν το δεύτερο σύνδεσμο που βρίσκεται ακριβώς εδώ. Επίσης έχουμε περιστροφή στο χέρι και το χέρι λυγίζει πάνω και κάτω. Να το δείτε λίγο από εδώ. Δεν έχει περιστροφή στη μέση. Εδώ τα φτερά και οι προθυτήρες μπορούμε να τα σηκώσουμε έτσι
προς τα πίσω. Το πόδι έρχεται πάνω ως εδώ, πίσω ως εδώ, επειδή ενοχλούν αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια. Πλάγια, έχει μαλακό ratchet σύνδεσμο. Έχουμε μια μικρή περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Και εδώ στο γόνατο έχουμε δύο συνδέσμους για λύγισμα. Έχουμε έναν σύνδεσμο εδώ και έναν σύνδεσμο εδώ. Οπότε αν τα συνδυάσουμε και τα δύο μαζί, βλέπουμε ότι το πόδι μπορεί να λυγίσει πάρα πολύ προς τα μέσα. Είμαι ok με αυτό. Και τέλος, το πόδι είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε περιστρέφεται. Έχει μια μικρή κλίση αριστερά και δεξιά. Έχει μια μικρή κλίση πάνω κάτω. Εδώ τα δάχτυλα των ποδιών έρχονται προς τα κάτω, όπως επίσης και το τακούνι έρχεται προς τα κάτω. Οπότε παιδιά, η φιγούρα έχει καλή άρθρωση. Το μόνο που του λείπει, κατά τη γνώμη μου, είναι η περιστροφή στη μέση. Αλλά κατά τα άλλα έχει καλή άρθρωση. Επίσης είναι πολύ εύκολο να αλλάξετε το χέρι του. Είναι σε mushroom peg. Απλά θα το σμπρώξετε προς τα έξω και βγαίνει. Και τοποθετείτε ένα άλλο χέρι. Και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα. Και ήρθε η ώρα να τοποθετήσουμε όλα τα όπλα επάνω στη φιγούρα. Ήδη τοποθετήσαμε αυτά τα δύο τα όπλα εδώ πέρα πάνω. Ο λόγος που τα έκανα εκτός κάμερας είναι γιατί αυτά εδώ τα κλιπάκια είναι πολύ ψηλά και είναι επίφοβο να τα κάνεις μπροστά στην κάμερα. Υπάρχει δηλαδή περίπτωση να σπάσουν, οπότε δεν το ρισκάρω και δεν είναι και δικιά μου φιγούρα, έτσι. Οπότε αυτά τα δύο τα όπλα μπαίνουν σε αυτά τα δύο τα φτερά εδώ. Και πάμε τώρα να βάλουμε και τα υπόλοιπα τα όπλα. Θα πάρουμε τους προωθητήρες και θα τους τοποθετήσουμε σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Μετά θα πάρουμε αυτά τα όπλα και αυτές εδώ πέρα οι προεξοχές θα έρθουν να καθίσουν μέσα σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Εν τω μεταξύ όλα είναι μαύρα εδώ και δεν φαίνονται καλά. Και μετά ερχόμαστε εδώ πέρα πίσω και θα τοποθετήσουμε αυτά εδώ τα όπλα σε αυτές εδώ τις τρύπες. Έτσι. Και παίρνουμε τους προωθητήρες και τους τοποθετούμε σε αυτές εδώ τις τρύπες. Και τώρα παιδιά, ο Καλαβίνκα είναι πλήρως εξοπλισμένος και φαίνεται πάρα πολύ ωραίος. Και βλέπετε ότι ακόμη και με όλα αυτά εδώ τα όπλα δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας. Η φιγούρα έχει πάρα πολύ καλή ισορροπία. Φουλ εξοπλισμένος παιδιά. Πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μία Deluxe Class φιγούρα, το Generations Sky Shadow, και δίπλα σε μία Legends Class φιγούρα, το Wind Charger. Βλέπετε διαφορά μεγέθους. Δίπλα στον Masterpiece G2 Sideswipe
και δίπλα σε μια Voyager class φιγούρα τον Siege Springer. Όπως βλέπετε ο Καλαβίνκα είναι λίγο πιο μεγάλος από μια Voyager class φιγούρα. Και τέλος θα το δούμε δίπλα σε ένα Zeta Gundam. Βλέπετε διαφορά μεγέθους και εδώ. Φυσικά τα Gundam βγαίνουν σε διάφορες κλίμακες. Έχουν κάτι μικρές ομοιότητες. Παρόλα αυτά ο Καλαβίνκα είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Γενικώς είναι πολύ καλή φιγούρα. Έχει καλή άρθρωση και το βάψιμο είναι ωραίο. Οι μεταμορφώσεις είναι βατές και όλα κουμπώνουν μια χαρά. Οι εναλλακτικές μορφές δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο εμφανισιακά, αλλά η αεροπλάνο μορφή του μου άρεσε αρκετά. Θα τον προτιμούσα λίγο μεγαλύτερο και με πιο χοντρό πλαστικό, ιδιαίτερα στα φτερά, αλλά γενικά για τα λεφτά του αξίζει χωρίς δεύτερη σκέψη. Είναι ωραία φιγούρα, παιδιά. Κοστίζει γύρω στα 65 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Τον αγοράσαμε από το Show Z Store, δεν πληρώσαμε και τελωνείο, πολύ σημαντικό αυτό. Θα σας αφήσω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο για να τσεκάρετε τη φιγούρα εάν σας ενδιαφέρει. Και όπως πάντα, μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Facebook, ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Θα βρείτε επίσης link στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια εγγραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά.